Θα συνδεθούμε ευθύς αμέσως προκειμένου να συνομιλήσουμε με την κυρία Μαρία Καμαριανάκη, η οποία είναι κομμώτρια και έχει μαγέψει εκεί το Ντουμπάι και την βασιλική οικογένεια, και να την ευχαριστήσω και πάρα πολύ για τη σύνδεση που πραγματοποιούμε. Καλησπέρα από Κρήτη. Τι κάνετε, πώς είστε? Εκτός από το ότι νοσταλγώ, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα όμορφα λόγια και για το χρόνο σας φυσικά. Εμείς ευχαριστούμε. Να ξεκινήσουμε να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πώς βρεθήκατε στο Ντουμπάι? Καταρχάς, εγώ είμαι Χανιώτισσα, ναι. Και ο σύντροφος στο έγκλημα και στο θαύμα είναι από το Ηράκλειο. Οπότε, λοιπόν, μόνο το Ντουμπάι έπρεπε να σας υποδεχτεί. Σαφέστατα. Λοιπόν, πριν από 5 περίπου χρόνια, αποφασίσαμε, ενώ οι καριέρες μας ήταν πολύ καλά, να κάνουμε ένα βήμα και να γίνουμε παιδιά του κόσμου. Ναι. Οι προτάσεις ήταν διάφορες, μετά καταλήξαμε στο Ντουμπάι, όπου λόγω του ότι μας αρέσει ο ήλιος, οι άνθρωποι είναι πολύ διαφορετικοί, θέλαμε να δούμε πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε και το πόσο διαφορετικά μπορεί να είναι. Εν τέλει, με πολλή δουλειά, πολύ δουλειά, έχει πάει πάρα πολύ όμορφα. Ασχολείστε με την κομμωτική, σωστά? Μόνο. Αποκλειστικά, ναι, και μόνο είναι... με την κομμωτική. Ναι. Ακριβώς. Δουλεύω, αναπτύσσω την τέχνη μου. Αυτό που κάνω είναι να υπενθυμίζω σε όλους τους ανθρώπους που αγγίζω, είτε και παλιότερα, όχι μόνο εδώ, στα Εμιράτα, πόσο όμορφοι είμαστε όλοι. Γιατί το σώμα μας, η ομορφιά μας, το κεφάλι μας, τα χέρια μας, το οτιδήποτε κάνουμε σε σχέση με την ομορφιά, είναι η συντήρηση του τι έχουμε για όχημα σε αυτόν τον κόσμο. Κυρία Καμαριανάκη, η σχέση σας, η επαγγελματική σχέση με τη βασιλική οικογένεια, ποια είναι? Πολύ στενή. Είναι αρκετά στενή. Να πούμε ότι η γαλαζοαίματη και η βασιλική οικογένεια σημαίνει... ακριβώς επειδή εγώ συναστρέφω μόνο με γυναίκες εδώ, σημαίνει ότι είναι γυναίκες ή κόρες κάποιου σε ήχη. Αυτή είναι η βασιλική οικογένεια, είναι αρκετά μεγάλη βέβαια, απλά είναι η πρώτη βαθμού συγγενής κάποιου σε ήχη. Όπου χωρίς να το προσπαθήσω, κατέληξα να είναι στη λίστα αναμονής μου και νομίζω, και αν θα μπορούσε να είναι και ένα μήνυμα αυτό, σαν... μια καλλιτέχνηδα, νομίζω ότι η τέχνη μου και η ειλικρίνειά μου τις έχει κάνει να με εμπιστεύονται πολύ. Και νομίζω με ότι κλειστά μάτια, γιατί ξέρετε, υπάρχουν και παραξενιές σε αυτά τα επίπεδα και σε αυτές τις κατηγορίες. Είναι γυναίκες της διπλανής πόρτας με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και τίτλο. Δηλαδή, εγώ προσωπικά τους φέρομαι όπως αφαιρόμουν στη μαμά μου, στην αδερφή μου, και σε οποιαδήποτε άλλη κυρία με πληρώνει για να κάνω κάτι. Δηλαδή, δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι λόγω του ότι έχω κάποιο influence, είμαι κάποια έμπνευση στα social media ή κάτι, με χρηματοδοτώ ή τους κάνω κάποια υπηρεσία δωρεάν. Είναι πελάτες μου. Ναι. Δηλαδή, προτιμούν τις υπηρεσίες μου για την ομορφιά τους. Υπηρεσίες σας... Δεν υπάρχει, με συγχωρείτε, δεν υπάρχει αυτό που λέμε παραξενιά. Οι υπηρεσίες σας παρέχονται μέσα στο παλάτι? Υπάρχουν κάποιες από τις κυρίες οι οποίες κάνουν τα μαλλιά μόνο στο παλάτι, γιατί συνήθως οι σύζυγοι τους δεν τους επιτρέπουν να είναι μακριά ή αργά ή πολλές ώρες έξω από το παλάτι, και υπάρχουν και κυρίες οι οποίες πολύ πιθανότατα κάποιοι δεν γνωρίζουν ότι είναι σέιχες και έρχονται και στο κομμωτήριο. Μάλιστα. Γιατί η χρόνη μου είναι αρκετά περιορισμένη. Οπότε υπάρχει και λίστα αναμονής. Ακόμα και κόρη του σέιχη να είναι. Να σας πω την αλήθεια. Η λίστα αναμονής δημιουργείται από τις κοπέλες που ασχολούνται με τα ραντεβού μου και δεν γνωρίζουν ποιες είναι οι κυρίες. Οπότε κάποιες φορές λίγο τρέμει το φιλοκάρδι μας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι μπορεί απλά να μας κλείσουν το κομμωτήριο. Δηλαδή ξαφνικά να πούν, ξέρετε παιδιά, ό,τι έχετε το κυρώνουμε, δουλεύουμε μόνο για μας. Ναι, αλλά όχι, φερόμαστε σε όλους με τον ίδιο τρόπο και νομίζω ότι αυτό δουλεύει. Η ζωή στην Κρήτη σας έχει λείψει? Ναι, πολύ. Μου έχει λείψει πάρα πολύ η οικογένειά μου, φυσικά το φαγητό. Αλλά και το μικρό μου το βαφτιστηράκι, ο Νικόλας μας. Όμως κυνηγάμε τα όνειρα, δουλεύουμε για τους στόχους
και προσπαθούμε να βοηθήσουμε ανθρώπους που θέλουν να μπουν σε αυτή την τέχνη από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο, σε αυτή τη μεριά του κόσμου, να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Εκεί, οπότε αξίζει τον κόπο, νομίζω. Με την πανδημία, τα πράγματα κάπως είναι καλύτερα στο μέτωπο των μέτρων. Πιο ελαστικά μέτρα, δεν υπάρχει αυτή η πίεση που υπάρχει στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, εγώ μένω στο Μπουντάπι, η οποία είναι, ναι, η πρωτεύουσα των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων, και να σας πω ότι υπάρχουν σύνορα ανάμεσα στο Ντουμπάι και στο Μπουντάπι και δεν έχουν ανοίξει καθόλου από πέρυσι τον Μάρτιο. Δηλαδή, για να... Ναι, οπότε χρειάζονται 3 τεστ για να αλλάξεις πόλη. Είναι λίγο πιο ελαφριά στο Ντουμπάι, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο τουριστικό μέρος. Αλλά τώρα τα κρούσματα ανεβαίνουν. Υπάρχει αρκετά έντονη έμφαση στον εμβολιασμό, σαφέστατα. Σχεδόν 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν εμβολιαστεί. Και χαίρομαι που ακούω ότι εκεί στην Ελλάδα πηγαίνει πάρα πολύ όμορφα και ο κόσμος είναι πάρα πολύ θετικός και ξεκινά. Οπότε μοιάζει λίγο πιο χαλαρά, αλλά ουσιαστικά δεν έχουμε χαλαρώσει καθόλου. Ούτε έχουμε βγάλει τις μάσκες καθόλου. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Ένα μήνυμα στους τηλεθεατές μας. Να κυνηγάμε τα όνειρά μας, να έχουμε υγεία και να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ. Καλό απόγευμα από Κρήτη. Να είστε καλά.